Αλλάζουμε θέμα τώρα. Έχουμε δικαστική παραπομπή 11 ατόμων στην Λάρισα για τα επεισόδια του Δεκεμβρίου, έτσι ακριβώς, του 2008, όπως καλά θυμόμαστε όλοι. Με τον δρομονόμο. Με τον δρομονόμο. Θα μας το πει και ο κύριος Παπα-Νικολάου που είναι κοντά μας, γνωρίζει το θέμα και το πρόβλημα καλά από μέσα. Καλώς ήρθατε, κύριε Παπα-Νικολάου. Γεια σας. Ο ίδιος πατέρας ανήλικης που παραπέμπεται με τρομονόμο. Προφανώς έχετε κόρα για τρομοκράτησα, κύριε Παπα-Νικολάου, έτσι. Ακριβώς, κύριε Κολάκη. Και εγώ ήθελα να σας ρωτήσω, εσείς που έχετε γνώση έτσι, του κλίματος της Λάρισσας, τι πιστεύετε, υπάρχει τέτοια πιθανότητα να έχουμε τρομοκράτη στην πόλη? Προφανώς είναι ρητορικό το ερώτημα, ξέρετε η χέρια απάντηση. Τι γίνεται τώρα, είχατε κάνει μια επιτροπή, προσπαθήσατε κάποια πράγματα που βγάλουν στους υπόλοιπους πολίτες μοιάζουν λογικά να περάσουν και προς τα έξω. Τελικά τι γίνεται? Αυτή τη στιγμή δεν γίνεται τίποτα. Ελπίζουμε το επόμενο διάστημα να δραστηριοποιηθούμε πάλι. Γίνονται κάποιες κουβέντες, κάποιες σκέψεις. Ελπίζω ότι θα το παλέψουμε όσο μπορούμε. Τώρα πέρασαν βέβαια 2 χρόνια από τότε. Οι άνθρωποι μελέτησαν, φαίνεται, σοβαρά την υπόθεση. 2 χρόνια τώρα τη μελετάνε και κατέληξαν σε κάποια συμπεράσματα. Βέβαια, εκείνο που εγώ κατάλαβα μέχρι τώρα είναι ότι δεν διαβάζουν εφημερίδα. Εφημερίδα δεν διαβάζουν. Τώρα, χωρίς να διαβάζεις εφημερίδα και μάλιστα σε τέτοια γεγονότα το Δεκέμβρη του 2008 που είχε ξεσηκωθεί η πόλη, πώς γίνεται να έχεις αντίληψη, ας πούμε, τι γίνεται ακριβώς, να έχεις μια αντικειμενική εικόνα? Γιατί όπως φαίνεται και από το κατηγορητήριο και από τα συμπεράσματά τους έχουν ακούσει και έχουν λάβει υπόψη μόνο τη γνώμη και τη μαρτυρία των αστυνομικών. Ο συνάδελφός σας, ο Άρης ο Ψύχας, την επομένη των γεγονότων είχε ένα ρεπορτάζ και αναφέρει κάποια πράγματα για τη συγκέντρωση, πώς ξεκίνησε από την πλατεία ταχυδρομείου κλπ. Και άλλος συνάδελφός σας, επίσης ο Γιαννακόπουλος, και αυτή τη μαρτυρία περίπου συμπίπτει με αυτά που λέει ο Άρης ο Ψύχας. Και επίσης από άλλους που συμμετείχαν στην πορεία έχω παρόμοιες μαρτυρίες. Οι αστυνομικοί, σαν σε καρμπόν στις μαρτυρίες τους, αναφέρουν τελείως διαφορετικά πράγματα. Όπως? Όπως. Να πάρετε μια ιδέα. Ο ένας, περίπου 700 άτομα λέει που ήταν οργανωμένα περίπου στις 6,5 ώρα εκεί στην πλατεία ταχυδρομείου, καθώς όλοι οι συμμετέχοντες σε αυτήν φορούσαν κουκούλες, όλοι φορούσαν κουκούλες και οι περισσότεροι έφεραν σακίδια, στα οποία, όπως εκ των υστέρων φάνηκε, περιέχονταν βόμβες τύπου Μολότοφ κλπ. Ο ένας. Ο άλλος. Βόμβες Μολότοφ είχαν μέσα στα σακίδια? Προφανώς. Και λίγο λιγότερες, γιατί δεν ήταν όλοι. Όλοι φορούσαν κουκούλες. Όλοι. Οι περισσότεροι είχαν σακίδια. Οι παρευρισκόμενοι διαδηλωτές έφεραν η πλειοψηφία αυτών τσάντες, στις οποίες, όπως αποδείχτηκε αργότερα, υπήρχαν, θέλει να πει, βόμβες Μολότοφ και άλλα αντικείμενα τα οποία χρησιμοποίησαν κλπ. Ο τρίτος. Το κατηγορητήριο περιλαμβάνει μάρτυρες κατηγορίες μόνο αστυνομικούς, κύριε Παπα-Νικολάου? Γιατί νομίζω είναι και υπάλληλοι τραπεζών. Αυτοί που συνέλαβαν τα παιδιά και έχουν τις μαρτυρικές καταθέσεις είναι αστυνομικοί. Προσέξτε, 700 άτομα περίπου ξεκίνησαν την πορεία. Κατά τις 8.30 οι διαδηλωτές ήταν οργανωμένοι, καθώς όλοι οι συμμετέχοντες φορούσαν κουκούλες και πολλοί έφεραν σακίδια. Περίπου 700, ο άλλος τώρα, περίπου 700 συσκέπτονταν και αποφάσισαν για τις πράξεις τους κλπ. Τα επεισόδια ήταν σκληρότατα. Αυτό είναι μια χαρακτηριστική έκφραση που όλοι τη χρησιμοποιούν. Είχαν συγκεντρωθεί περίπου τα 700 άτομα, άλλος αυτός. Και αφού συσκέπτονταν και αποφάσισαν για τις πράξεις, άρχισαν την πορεία κλπ. Ο συνάδελφος σας, ο Άρης Ψύχας, μιλάει για περίπου 2.000 με 2.500 άτομα, από τα οποία συζήτησα μαζί του, κανένας δεν φορούσε κουκούλα στην αρχή, και στην πορεία κάποιοι νεαροί ξεπετάγονταν και έκαναν τις ζημιές. Σε κάποια στιγμή ξεχώρισαν 200-250 άτομα. Είναι μια τελείως διαφορετική περιγραφή. Ποιες είναι οι κατηγορίες που τους απαγγέλλονται? Οι κατηγορίες με τις οποίες πάμε τώρα στο δικαστήριο είναι πράξεις, αντίσταση από κοινού,
στάση, εγκληματική οργάνωση από κοινού, εμπρισμός από τον οποίο μπορούσε να προκύψει κοινός κίνδυνος σε ξένα πράγματα και ανθρώπους από κοινού και κατά συρροή, κατασκευή και κατοχή εκρηκτικών βομβών με σκοπό τη χρησιμοποίησή τους για να προξενηθεί κίνδυνος σε ξένα πράγματα και ανθρώπους από κοινού και κατά συρροή, επικίνδυνη σωματική βλάβη τελεσμένη και σε απόπειρα από κοινού και κατά συρροή, κλοπή από κοινού και κατά μόνας κατά συρροή, διακεκριμένη περίπτωση φθοράς από κοινού και κατά συρροή, παράνομη οπλοφορία, εξύβριση από κοινού και κατά συρροή, έκρηξη από την οποία προέκυψε κοινός κίνδυνος σε ξένα πράγματα και κίνδυνος για άνθρωπο κατά εξακολούθηση. Αυτό βέβαια... σε μια τράπεζα που είχε, αυτό που είχε πάρει. Να ρωτήσω κάτι. Την δικιά σας την κόρη πώς τη συνέλαβαν? Τη συνέλαβαν, μάθαμε πως τη συνέλαβαν γιατί βρέθηκε μάρτυρας, καθηγητής, ο οποίος ήταν απέναντι από την πλατεία, τη συνέλαβαν στο κέντρο της κεντρικής πλατείας. Ο καθηγητής με ένα συγγενή του ήταν δίπλα στη Λέση Αξιωματικών που είναι μια τράπεζα και από εκεί άκουσαν και τις βρυσές που τις απίθυναν οι αστυνομικοί, 3-4 που έπεσαν απάνω της, την έρεξαν σε ένα παγκάκι και τη συνέλαβαν. Την ξεχώρισαν δηλαδή από το πλήθος ή ήταν μαζική, ομαδική σύλληψη? Ήταν με φίλους της και χώρισαν εκείνη την ώρα. Εκείνη την ώρα την κόρη μου. Μόνο την κόρη σας? Ναι. Λόγω των δακρυγόνων και του ότι είχαν τρομοκρατηθεί, αποφάσισε να φύγει να έρθει για το σπίτι. Έφευγε από εκεί από την πλατεία μαρτύρων Εβραίων κλπ. Και ξεκίνησε να φύγει, εκείνη την ώρα έπεσαν απάνω της και την συνέλαβαν. Δηλαδή όποιος εκείνη τη στιγμή βρισκόταν σε λάθος τόπο και λάθος χρόνο μπορεί να συλλαμβανόταν? Αυτό δείχνουν τα πράγματα, γιατί εδώ εγώ βγάζω κάποια συμπέρασματα, δηλαδή με την επικέστερη σκέψη, βγαίνει ότι εδώ υπάρχουν μάλλον... Τέλος πάντων, τώρα μην κάνουμε δίκη προθέσεων, ούτως ή άλλως είναι και μπροστά η δίκη, δεν είναι και σωστό. Εσείς ως γονιός, ποιο κοινωνικό και πολιτικό στίγμα δίνετε σε αυτή την ιστορία? Δηλαδή και το τι έγινε τότε, αλλά και το τι σημαίνει αυτή η δίκη. Ποια είναι η δικιά σας άποψη? Εγώ πιστεύω ότι δεν αφορά μόνο την πόλη μας και δεν ήταν κάτι στιγμιαίο που ξεκίνησε από κάποια άτομα, ας το πούμε, που βρίσκονται μέσα στο δικαστικό λειτουργήμα. Αλλά είναι κάτι οργανωμένο και συνεχίζεται. Αυτό πιστεύω ότι φαίνεται και από το χθεσινό δημοσίευμα της Ελευθεριοτυπίας, δεν ξέρω αν το έχετε υπόψη, πρωτοσέλιδο, που μιλάει ότι διώκεται τώρα πλέον σαν τρομοκρατία και ο συνδικαλισμός, πολιτική και συνδικαλιστική δράση. Κατ' εμέ πλέον την παρεμποδίζεται η προάσπιση του συντάγματος. Σαν τρομοκρατία. Το πέρασαν στο θηρίο τμήμα της Βουλής. Οι πορτικατίδες έξω από τη Βουλή, ας πούμε, είναι τρομοκρατική δράση της ουσίας. Ναι, τα πάντα. Το να θέλεις να υπερασπιστείς το Σύνταγμα, γιατί καταργείται το Σύνταγμα, είναι τρομοκρατία. Θα συλλαμβάνουν σαν τρομοκρατία. Και το πέρασαν, λέει, σε εκθερινό τμήμα της Βουλής, στα κρυφά, χωρίς να καταλάβουν. Το κατάλαβαν τώρα που δημοσιεύτηκε σε εφημερίδα της κυβέρνησης. Ο προηγούμενος συνομιλητής σας αναφέρει κάτι στο ρόλο των προσώπων, λέει, που παίζουν ρόλο τα πρόσωπα κτλ. Εγώ θέλω να δω τώρα, πιστεύω ότι υπάρχουν και σοβαροί άνθρωποι ανάμεσα σε αυτούς που ψήφισαν αυτό το άρθρο. Θα βγούνε, θα διαμαρτυρηθούν για αυτή την ψήφιση. Ναι, δεν ξέρω τι δικαιολογία θα δώσουν. Αλλά θα βγουν, θα διαμαρτυρηθούν, όχι από την αντιπολίτευση, από τη συμπολίτευση. Θα εκφράσουν ότι... Είναι ένα θέμα αυτό, βέβαια. Να πούμε ότι η δίκη έχει οριστεί για τις 9 Δεκεμβρίου. Είναι συμβολική ημερομηνία. 2 χρόνια μετά. 2 χρόνια μετά. Ακριβώς. Μάλιστα. Ευχαριστούμε θερμά. Καλό κουράγιο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Παπα-Νικολάου. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε σε διαφημίσεις. Επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά. Στην περίοδο της κρίσης, το ραντεβού σας με τη γεύση είναι στο καφέ μπαρ ρεστοράντ Moopsion, στην περιφερειακή της Γριτώνης. Το Moopsion είναι το αρχαίο νόμισμα της περιοχής με δύο όψεις, την όψη των μοναδικών μας γεύσεων και την όψη των προσιτών τιμών. Και όση ώρα εσείς θα απολαμβάνετε τις γεύσεις της κουζίνας